Ακριβώς. Και επαναλαμβάνω για την περίοδο που το βλέπουμε, έτσι. Ακριβώς. Σλότερ εναντίον όλων, κακή συνεννόηση με τον Παπά. Ένα ακόμα λάθος για τον Παναθηναϊκό, ο οποίος έχει 8 έναντι 4 του Ολυμπιακού. 3 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα για το τέλος της δεύτερης περίοδου. Για να δούμε. Ο Λαφαγέτ για τον Σπανούλη. Ο Λαφαγέτ από το σπίτι του. Παραλίγο να δούμε ένα απίθανο καλάθι στο φινάλε της δεύτερης περίοδου. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 33-32 σε ένα παιχνίδι απόλυτα μοιρασμένο, με τις δύο ομάδες προφανώς να επιβεβαιώνουν ότι είναι σε έναν καλό ρυθμό για να φτάσουν στο επιθυμητό επίπεδο, αλλά κυρίως να επιβεβαιώνουν ότι τα παιχνίδια μεταξύ τους έχουν μια για τον Ολυμπιακό που καταφέρει να διατηρεί διψήφια διαφορά. Μποχορίδης για 3. Πρώτο τρίποντο για τον νεαρό. Ο Παναθηναϊκός έχει 4 στα 14, ο Ολυμπιακός έχει 4 στα 20, 40-49. Ασφαλώς ανάσα για τον Παναθηναϊκό που τώρα κυνηγά στο σκορ. Είχα πει για τον Μποχορίδη στο πρώτο ημίχρονο και όπως μας πάρει, βλέπουμε τώρα ότι επειδή είναι πολύ ικανός και στο σουτ απ' έξω και στο να δημιουργήσει και να σκοράρει, και για μένα είναι ένας από τους παίκτες που, από τους νέους παίκτες του Παναθηναϊκού που μπορεί... Θα πάει σε βολές, να δούμε αν οι διαιτητές, αλλά στο lay-up, μία ακόμα πολύ κρίσιμη επίθεση στο παιχνίδι. Ο Λοτζέσκι για τον Πρίντεσιλ με τον Διαμαντίδη, θα κλέψουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού με τον Γιάνκοβιτς και τώρα Διαμαντίδης. Παραλίγο να γίνει το λάθος. Ο Σλότερ για 3, η μπάλα είναι εντελώς εκτός καλαθιού. Ο Διαμαντίδης τώρα για 3 και το παιχνίδι στο 0 στα 16 δευτερόλεπτα. Τεράστιο παιχνίδι από τις δύο ομάδες. Είναι ασύγκαστο το πάκο. Πανούλη να επαναφέρει Λοτζέσκι, Ντάνστον, Πρίντεσης και Σλούκα στο παρκέ από πλευράς Παναθηναϊκού. Παπάς, Διαμαντίδης, Μπατίστα, Γιάνκοβιτς και Σλότερ. Ο παίκτης που ουσιαστικά με τα δύο lay-up ξαναέβαλε τον Παναθηναϊκό στο παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός που στο τελευταίο 1:30 έχει ένα σερί 7-0. Ο Σλούκας, προφανώς ο Ολυμπιακός θα ροκανίσει το χρόνο και δεν πάει γρήγορα σε καλάθι. Έχει, και αυτό πήγαν από τώρα, έχει μπόνους βολών για 75-76, κατοχή για τον Παναθηναϊκό. 5 δευτερόλεπτα τώρα, τρέχει το γήπεδο ο Διαματίδης για τον Μπατίστα που θα πάρει, θα καρφώσει. Στα 4 δέκατα ο Παναθηναϊκός είναι μπροστά, 77-76, γιατί νομίζω ότι η άμυνα του Ολυμπιακού αδικαιολόγητα εντελώς δεν οργανώθηκε. Γιάννη, νομίζω αποκοιμήθηκαν οι ερυθρόλεπτοι. Αξίζει, κύριε Τατσόπουλε, να δούμε παρακαλώ. Πέσανε τρεις πάνω στο Διαμαντίδη και σαν σε προπόνηση κυριολεκτικά ήρθε σαν τρέινερ ο Μπατίστα και καρφώνει. 77-76, συγκλονιστικό παιχνίδι. 4 έξω αγωνιστικούς παράγοντες. Ντάνστον, λήξεις. Ο Παναθηναϊκός για πυρός και σιδήρου, αλλά και με εμφάνιση Έλση, επιτρέψτε μου να πω λόγω των απουσιών του, καταφέρνει να περάσει στους ημιτελικούς. Είναι νομίζω μια τρομερή νίκη, Γιάννη, γιατί ως